Τι με πες σήμερα τώρα. Πιο μικρό zoom βρε. Θα σε πάρω μετά. Εδώ, είχε πω, περίμενε. Πω. Θα πάρουμε και λεφτά τώρα από εδώ, θα πιάσουμε λεφτά. Μία εικόνα έχει likes, παιδιά. Με πες, είναι γαμώτα. Ένα λοιπόν πλεμμένος. Μαρία, κοίταξε με λίγο, παρακαλώ. Γεια! Πω. Καλά θα περάσουμε. Και Κάτσε κάτω. η πρώτη μούρη της μέρας. Γελάει κιόλας, δες εδώ. Πω. Ας βγάλουμε και κάνα φράγκο. Πολλά λεφτά. Η χιλιά του Καρπαθάκη. Εγώ θέλω να είμαι βούλες. Το βράδυ με ξυπνήσανε. Όπα, μάτα μας. Αν είναι δυνατόν. Την έκδοση του Μεσολογίου. Είναι πίσω. Αλλά αυτό να το κάνουμε με μακό μπλουζάκι. Τελείωσε. Αλλά όταν ένα-δύο φορές το έχω κάνει φαγωμένη, θα ξεράσω μετά. Εδώ άλλη μία επίθεση των hackers. Βλέπουμε εδώ πέρα τον Μουσακά. Αν είναι δυνατόν, πεντάγωνο τι. Και τραγουδάω, κάτι μου πω, θα σ' αγαπάω. Δεν ξενερώνω και τραγουδάω, κάτι μου πω, θα σ' αγαπάω. Δεν ξενερώνω. Μία, πανικό, πανικό. Πάρ' τα φώτα της δημοσιότητας από πάνω. Χάρη, μας ήταν με γιορτάσουμε κάτι, κοίταμε. Χριστάς. Να. Γιατί τώρα αυτό? Επειδή είσαι ο αργοπορημένος της ημέρας, του πρωινού. Εγώ μοιάζω ήμουν αργοπορημένος, δεν πειράζει. Το ξέρω, φέρετε. Μαγιά εδώ. Δεν έχω και ψηλά πάνω. Δώσ' μου 2 εκατοστάρικα. Δήλωσε ο Μπογιαννάκης πες ότι αυτή είναι η λίμνη του Μαραθώνα. Και αν αυτή είναι η λίμνη του Μαραθώνα, εγώ είμαι που στο πες. Η λίμνη το φάμε είναι. Επιτέλους κοιμάται. Δεν το πιστεύω. Το λαού το κοιμάται. Αν είναι δυνατόν.
Πάρεις κανένα μαύρο. Άρα μαλάκα Μιχάλη. Φύγανε. Οι διαφαρίδες σου είπαμε. Πήγε. Να σε κοιτάζουνε μορφές και τότε ένα παράπονο σε παίρνει και στα καντούνια μέσα σε γυρνά η πόλη μια παλιά Παιδιά, και ο Κοτσινίδης κοιμάται. Καλά, ρε, απίστευτο. Από πριν την άλλη είσαι. Τα χίλια τώρα μου τάρα μαλάκα. Δεν είσαι καλά. Δεν σε δω ρε μαλάκα. Εντάξει, το τράβηξε να το κάνω τώρα, μπράβο. Ζήσε από εκεί. Από εκεί δεν έχει. Στα γυαλιά βάφτω. Στα γυαλιά. Τι είναι? Ξέρω εγώ μου έρχεται τι είναι. Τι είναι λέει. Ρε Κωστή, το έχει καλά δεν κοιμάται. Ωραία, Θα του φάνε. Και πατελώνει και όλα θα γίνεις κατά. Άμα θες βάλεις την μπλούζα. Σκάσε. Αλλιώς στην πλάτη. μαλάκες, έχει γεμίσει ο κόσμος μύγες ρε μαλάκα πια. Κάνει κάτι γκράφιτι ρε. Το 13. Είναι λίγο. Λίγο ακόμα. Καλό είναι Βασίλη. Ναι, ωραία το βάβουμε. Πράσι, μπορείς να τα ζήτια από τα τιμάτα και πρέπει να χρησιμοποιήσεις από μια αστήρα και πήγαν και βάω όλες τις πορτοκάλες μανταρινιές και τις λεμονιές και κάνουν άξιες συνέχιση με τέμα γνώμη του καλό, σε γες, πάνω όλες τους τραγούς γράφεις ένα πράγμα, επόμενο πράγμα και πήγε όλες τις μάχους σου γάλα, το κάνει αγότερο, θα το πεις όλη την ώρα. Μαζί του αυτοδάκου θα λέγει. Μα τσιγαμές ωραίους. Ναι, μαζωμένοι από τη ζωή του πάνω. Όχι. Έχει μείνω γερός και έχεις πέρα. Και αν δεν έχεις, δεν ψηζεί. Δεν πέρασαν πρώτα το τέτοιο μου ρε, πες το ναι, το μπρίτσι. Το χαχλογιόνι. Πάμε, μπράβο. Τι ωραία. Και περάσαν και ήταν πράγμα πια. Εγώ βρε, παιδιά, κάτε με τα γάμψη μας όλα. Ρε, γρήγορα να χαΐρεις. Είτε βρε να πάω. Είτε άπες. Κυρίες και κύριοι, τελευταία δόση. Πάει ο Ερίκος. Γεια σας. Καρατσέρι. Γεια έγευσε τραβάει. Μια φορά με ένα και το Ποτέ δεν σε θέλω, ποτέ δεν με φουλά. Κάμερα εδώ και να πέσει μέσα από την πέρα μαζί με την Κατερίνη. Προκαλούμε πανικό. Ήτανε μια φορά μακριά. Άντε αυτό κάσε μπουτσάκι. Ο Πυθίκας οριάζει. Τίτλος. Δες εδώ τώρα. Δες το... Τι θα πει από το δημοτικό τα κάνει αυτό το κοπέλι. Αλμπαντάκι, αυτό είναι άδικη. Ερικό. Από μικρό διάζω εκ Πυθίκας. Γιώργο, κατέβα κάτω. Δεν είσαι πουλί, τραζόγι είσαι.
Τι είναι αυτά, με απογοήτευσες. Άντε παλαβήσανε σήμερα. Μες στο πιστόλι της καρδιάς σου θα έχω πάντα μια σφαιρά. Μη σε νοιάζει, δεν με νοιάζει οι δρόμοι που τραβάνε. Και ο δικός σου, και ο δικός μου, στο πουθενά μας πάνε. Έχουμε κοντά μας Το κριτικό ασφαλής δεν έχει. Έχουμε κοντά μας το κριτικό. Ας πάρω τον εσύ. Έχουμε κοντά μας το κριτικό του Καρεσανό, το Μανώλη, το Δημητζάκη. Μανώλη, από πού είσαι? Καρεσανό, από πού είσαι? Πού κοιτάς ρε? Ό,τι χρειάζεται ένας άνθρωπος. Ένα πάνω κεφάλι και ένα κάτω κεφάλι. Τίποτα άλλο. Εκεί γράφει καλά. Έλα, όπως τη λάθο παιδιά. Εντάξει, στέλνουμε. Έλα, μαζί. Εντάξει, το. Κάτσε τα μαλλιά μου, μαλείς. Εδώ σου πω. Άμα τη βάλουμε τώρα, ζούμε. Μπορείς να τη ζητήσεις να μην την βάλεις. Εντάξει, παρακαλώ. Αφόρμη. Παρακαλώ. Δώσε το μαξιλάρι του Ζαχάρη. Μ' ακούς να κλανεί, περιμένετε. Ισχύα. Ισχύα. Καλό. Πας το μαξιλάρι, μαλακά, έκανες καθομιάρι. Κεράζει γάρα, ανοίξε. Γαλούτο. Έλα, δεις το τσόντα. Ήταν πιο ψηλά. Κερνάει με τα τσιγάρα μου, παιδιά. Κερνάει με τα τσιγάρα μου. Γεγονός. Τώρα θα Περίμενε. Ποιος παίρνει τον περιλέκι. Όπα. Μπες γρήγορα. Μπες γρήγορα. Δεν πήρανε ρε μαλάκα. Εδώ θέλει φως να βλέπουμε καλά. Δεν πήρατε. Δεν πήραμε, έτσι. Έλα, αυτό θα δούμε καλά. Πάρτι με ούσα.
fuck behind me, but Donald Duck. Well, hey, it had to be the way. And he had a few words to say to me, and they were. Περίμενα να σας ρωτήσω να τους μόνος. Back in the day, I beat the style, taking it easy, and the Έχω να αναδηλώσω ότι ο κύριος κανόνας πρώτα να είναι επικίνδυνος. Πρέπει στη φυλακίωση. Αλλά ξεκινήσεις, τι θα τύχει να περάσει. Τους γαμώ, Βαζελιά. Και Κωστίδη, μισό λεπτό, να σου πούμε κάτι, να σου πούμε. Ο Κτιστάκης, ο Γιώργος πρέπει να πάρει 20 στο άλλο τράμινο. Δεν ξέρω, πρέπει να πάρει στο άλλο τράμινο 20, τα μάθετε. Και νόμιζα ο Κτιστάκης όπως ανεβαίναμε ότι είναι το ξενογείο στα αριστερά, ενώ στα δεξιά απέναντι. Και μου κάνει, πάμε κόντρα στο βάλει. Λέω πάμε. Και αρχίζει κάνει πάλι έτσι και τρέχει. Και τρώω και όπως, και τον περνάω μια στιγμή και χιλιάζει και με περνάει πιο γρήγορα. Και αρχίζουμε εμείς, ο Ερίκος, εγώ και ο Κορνιός στο ξενογείο και μπαίνουμε μέσα και αυτός συνέχισε και τρέχει. Και αυτός πάνω στη... πώς τη λένε. Δημιουργή. Ναι, έτσι πάνω έφτασε. Και τι κάνετε μετά. Και μετά πάει 20 στην κουβίτσα στη γιαγιά της και κάνει η γιαγιά ό,τι μεγάλα δόντια που έχεις εγώ. Ή για να σε βλέπω λέει να σε τρώω Κοίτα μια πουτσάρικα, κοίτα μια πουτσάρικα. Γράφει ζωή να κάνουμε μαντασιά. Γράφει τώρα. Γράφει ρε. Γράφει. Τι λένε μαλάκα. Γιατί μου λες κάτι. Γιατί το κάνατε μία φορά το ρωτάς. Αυτό είναι. Μην το κλείσεις. Μην το κλείσω. Όχι. Αυτή είναι τόσο πέσει. Πας Λάνα. Εντάξει, τέλος τώρα, ρε. Τέλος, να το ξαναπάω. Σήμερα δεν έχω. Ένας Δράκουλας. Εντάξει. Όλοι καλά. Αυτός ήταν μέσα. Ναι, τσάω. Έλα, πάμε να χορευτικό. Όχι, Μανώλη, το άλλο. Τέλος. Έλα να χορέψεις εσύ. Έλα, χόρεψε. Έλα, χορέψεις. Έλα. Τίποτα, δεν είναι. Όχι. Γεια, πάλι. Αφού καλά, δεν είναι μαλασία. Πριν 2 μέρες φόρτισα. Σήκω. Εγώ με το Μανούσο γνωριστήκαμε πέρυσι. Ήξερα για τον άλλο μέσα. Πάμε, αλλά ήξερα ένας για τον άλλο. Ερωτηθήκαμε την πρώτη ματιά. Αρχίσαμε να κάνουμε έρωτα στους 2 μήνες. Ποτέ δεν ξέραμε όμως ότι θα μπορούσαμε να πάθουμε AIDS. Τι, αν κάνατε σεξ. Είσαι από εκεί ρε, γράφουμε. Συγγνώμη. Ποτέ δεν ξέραμε τι. Θα πάθαιναμε AIDS. Το μόνοι μας χάλι σου. Παιδιά, ετοιμάζω πρέτα. Μπορεί να έχουμε έτσι, αλλά συνεχίζουμε να κάνουμε έρωτα κάθε μέρα. 2-3 φορές. 5. Τώρα μόλις τελειώσανε.
Εγώ τους τσάκωσα. Και τώρα πάνε για τον πέμπτο. Το παιχνίδι σε τσιμό και δεν γελώ, ξεκινώ. Δεν μας παίρνεις τώρα ή δεν μπορώ, δεν γελάσω. Έστω τι σας παίρνω. Κάνετε. Ένα δεν κάνει μαλώνεις. Λοιπόν. Και δεν γελώ. Όχι, δεν γελώ. Και δεν γελώ. Όχι, μα εγώ τώρα δεν γέλασα, σειράζει. Κάντε 2-0 κυρία. Τι 2-0. 1-0. Μετράει κάποιες προσπάθειες. Όχι, δεν γελώ. Μα όπου θες. Στο πρόσωπο. Δηλαδή, μα τι λες τώρα. Εδώ, στο πρόσωπο και γελάω. Όχι, δεν κάνεις τα γελιά, μόνο στο μάγουλο. Καλά. Μάγουλο. Όχι, και δεν γελώ. Μπράβο! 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 Το παιχνίδι σε τσιμό και δεν γελώ, συνεχίζεται. Να το ξαναπώ, συνεχίζεται. Πάμε. Λοιπόν, ξεκίνα. Σε τσιμπώ και δεν γελώ. Σε τσιμπώ και δεν γελώ. Και με έχεις κάνει γελό, μακριά. Δεν είναι στην καναράπιστη. Αυτό με είσαι αυτά, μαλάκα. Δεν θα σου πεις το μαλάκα στο μπράζο του. Άντε γάμιζε, μαλάκα. Σε έχει φάει ρε μαλάκα. Έτσι μαγούτσιο, χάρη σημαντικό. Βλέπουμε το Νίκο σε τέτοια ψυχολογική κατάσταση. Με καπνίζει. Πού να με τυράσει. Όχι, μαλάκα. Μην είναι μαλακή, όχι μαλακή. Πεθάει μεγάλη τώρα. Το έχει πάνε. Το τασάγικο. Μακριά μου. Έχω μια δουλειά και έρχομαι. Να κάνεις το χέρι σου. Τι δεν κάνει, Μακριά έχει ευθυνά σκοτά το αντιαστή. Αλλά όχι προς τα κείμενα, προς τα έμμερια. Περίμενε. Πολύ... Γιατί τι είναι αυτό. Πολύ κοντά αυτό. Όχι. Κάτω, πιο χαμηλά. Πώς. Ψέκαζε και μετά βάλ' το μέσα.
Κατάλαβες τι είναι. Τι είναι αυτό? Μη, θα πάρει τη συντέλεια. Βρε πυρομανί. Το γαμίσαμε μαλάκα, άστο. Έλα δικά μου. Σάκη. Γράφει. Γράφει ρε. Θες πως θα κάτσουμε αυτή τη φορά? Γύρνα αλλιώς. Η κατεύθυνση του σώματός να είναι προς την κάμερα. Η κατεύθυνση του σώματός να είναι προς την κάμερα, λέω. Α, μπράβο. Εγώ φέρω αυτό. Δεν σημαίνεις, εγώ δεν φέρνω. Εγώ δεν φέρνω. Εσύ πρέπει να φέρεις όμως. Πρέπει να μετακινήσω λίγο τη διεύθυνση. Περίμενε να δω. Εντάξει. Λοιπόν, τι λες Μανούσο, ήταν μια φορά 3 γουρνάκια. Ναι. Δεν το θυμάμαι καλά αυτό. Μια φορά ήταν η Μανούσο. 3 γουρνάκια. Όχι, ήταν η Σιωνάτη. Η Σιωνάτη την παράτησε η μάνα της. Όχι, η Σιωνάτη έμενε σε ένα παλάτι. Εντάξει. Και είχε μια θετή μαμά, η Βασίλισσα, και ένα μπαμπά. Που λες Μανούσο. Η Σιωνάτη δεν την κάτω περνούσε μέσα. Δεν την άφηνε η μάνα της ούτε δαχτυλάκια βάλει, ούτε να χέσει, ούτε να κάνει τίποτα όταν έχει τάξει. Γάμισε τα. Λες. Και η Σιωνάτη μια μέρα φεύγει λοιπόν και χάρηκε στο δάσος. Όχι! Επειδή ήταν καβλιά αυτή η Σιωνάτη και λέει και νευρίασε η μαμά της η Βασίλισσα που είχε και παπά η Σιωνάτη, διέταξε αυτόν που σφάζει τα ζώα διέταξε αυτόν που σφάζει τα ζώα να τα αποκεφαλίσει. Όχι, να τη σκοτώσει, να τη σκίσει και να της πάρει την καρδιά. Πάει λοιπόν ο Ψιλοκόπος αυτός που ήταν σφάχτης και την παίρνει και πάνε στο δάσος να τη σφάξει. Καλά βγεις. Προσβίζει. Δεν βρες την προσπίση. Α, και σφάζει ένα λαγό. Όλο λαγάκι του γαμμένο. Το βγάζει μια τρύπα. Το κάνει στην πάντα. Και πάει την καρδιά της του λαού στη Βασίλισσα και άφησε τη Σιωνάτη ελεύθερη. Και πήγε στο δάσος και προχωρούσε, πέφτει πάνω σε ένα δέντρο. Καλά στραβή ήταν η Αγελάδα. Και ήταν η εποχή που ο Έντουαρντ ανακάλυψε ότι γίνει στο τρογγυλί. Και εκεί που προχωρούσε η Σιωνάτη βρέθηκε ένα σπιτάκι και ήταν 7 νάνοι μέσα. Τέλος πάντων, εμείς από λίγο πήγε μέσα, ήταν και καλά, την πέρανε 7 φορές. Ξεκολωμένη αυτή η δουλειά, ξέρεις. Ήθελα να τονωθούν ηθικά. Έτσι, ξέρεις, την έπαιρναν να
ζούσε αυτή ήταν ευτυχισμένη με τόσες φορές τη μέρα. Και αυτή ευτυχισμένη με τόσες φορές τη μέρα. Και εσείς ναυτικά και εμείς καλύτερα, κατάλαβες. Δεν σου βάζει το καθρέφτη κάθε ράδα και αυτές τις μάχες σου. Και αυτά είναι ψέματα μάχη. Ας ξέρω τα εμένα κάτι ξέρω. Ξέρεις. Κάτι ξέρω όμως, κάτι ξέρω. Καλά εσύ ξέρεις. Έχουμε δίπλα στο Μανώλη το Δερμιτζάκι, τον Καδεσανό Μανώλη Δερμιτζάκι. Μανώλη, από πού είσαι? Μανώλας. Νιούμπια. Βρίσκομαι στα πιάτικα. Θα βγάλει σέντρα από τον Φιουτ και γκολ. Με το λέει εγώ και άλλο γκολ. Τι μπάλα στην κολυμπά. Μπάλα στην κολυμπά. Στην δυο μας απευθείας μαγνητοσκόπηση με το γήπεδο φόβορα. Το απευθείας μαγνητοσκόπηση όμως θα μπορούσαμε να το θεωρήσουμε σωστό μόνος. Διότι εκείνη τη στιγμή που το λέει γίνεται η μαγνητοσκόπηση, οπότε απευθείας μαγνητοσκόπηση. Σύξες. Μας τραβάει τώρα. Μάλιστα, σου άμα τραβάει, σπάσου. Ναι, λέω πως δεν μας βλέπει ο κάτω. Πώς μας βλέπει. Φίλε. Κάτω είναι μετά, τέλος πάντων. Δεν λέγει. Είναι σωστό αυτό, θα μπορούσαμε να το θεωρήσουμε σωστό. Θα μπορούσαμε. Το αποδείξω. Όχι, μην το αποδείξει, τώρα. Αντίταση. Φυλατήριο. Πονάει. Το φύγαν τα λαστιχάκια. Τι λέει? Φύγαν λέει τα λαστιχάκια. Τα πλαστικά. Ναι. Γιατί το πονάει. Μανούσο άντε να την πάμε να δούμε πράγμα. Πείτε να το ξεχνάω. Γιατί το εγώ τέλος. Όχι, δεν το ξεχνάω. μου. Ξεχνάω. Πείτε. Ξομπλάκι μου. Ξομπλάκι μου. Πώς? Χοντρόξομπλο. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο. Με τη χοντρή ξομπλάρα. Ξομπλάρα. Παραλιά μου ξομπλάρα. Αφού σε χοντροξόμπλιαζε. Ναι, μισό κάτω το κόμπλεξ. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο. Με τη χοντρή ξομπλάρα. Αφού σε χοντροξόμπλιαζε. Ξόμπλιμάνα. Του χοντροξόμπλιμάνα. Λοιπόν, ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο. Με τη χοντρή ξομπλάρα. Αφού σε χοντροξόμπλιαζε. Του χοντροξόμπλι μάνα. Γρήγορα, τι να γρήγορα. Χοντρόξομπλο με τη χοντρή ξομπλάρα. Αφού σε χοντροξόμπλιαζε. Του χοντροξόμπλι η μάνα. Γρήγορα, μα... Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο με τη χοντρή ξομπλάρα. Από σε χοντροξόμπιαζε του χοντροξομπλόρι η μάνα. Του χοντροξόμπλι η μάνα. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο με τη χοντρή κολάρα. Ξολάμπρα. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο με τη χοντρή Ξομπλάρα ρε. Θα κάνουμε μια στάση εδώ στο Σύριο. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο με τη χοντρή ξομπλάρα. Από σε χοντροξόμπιαζε του Πώς το είπα αυτό. Χοντροξόμπλη η μάνα. Ξομπλάκι μου χοντρόξομπλο με τη χοντρή ξομπλάρα. Από σε χοντροξόμπιαζε του χοντροξόμπλη η μάνα. 7 και 4 λοιπόν, αποτίστε όλοι μας στο λεωφορείο. Με τη χοντρή ξομπλάρα, από το χοντροξόμπλιαζε του χοντροξόμπλη μάνα. Πώς το είπε? Μια πρόταση. Δικό μου πες το, μπορείς. Θα τα πεις πολύ γρήγορα. Ναι. Αρχή θα τα πεις πολύ γρήγορα. Αργά, θα τα πεις πολύ γρήγορα. Ανάψω, λες, γριά, το γύχνο. Ανάψω λες γριά το γύχνο. Μα λέει. Θα ανάψω λες γριά το γύχνο. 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 Σε τι καταλάβατε τώρα? Δεν καταλάβατε. Όχι. Να ανάψω λες γριά το γύχνο. Μπράβο. Να ανάψω. Πούντι. Σε άλλη εσύ. Τις πρώτες φέρεις. Καμιά στατινιάριδες. Πω.
Έξω ρε πλάκα, μα δεν τσιδάω τώρα. Μαμά μου. Πόσο μου λυπίζεις το βυζάκι όταν παίρνω γαλατάκι. Λοιπόν, να κάνουμε ένα μουσικό, ένα χορευτικό μουσικό ρεσιτάλο. Να θυμάσαι συμπληκτό του Ζαχάρη. Μαλάκα, χωρίς το κοπέλι κοιμάται, μαλάκα. Ξέρεις να παίζεις το πουνί μου φλόγες βγάζει ρε πάτο. Είσαι μπορείς να βουλιάζεις, θα το πω της μαμάς σου μαλάκα, θα το πω της μαμάς σου να μην σου δώσει ένα κουλουράκι αύριο το πρωί. Το One. Όχι το One. Jimmy your loving, Jimmy your loving. Το βάζεις το μετάδικα του αργό. Πώς λέει αυτό? Nothing μου δεν την κάνω καλά. Σκάσε ρε! Είναι μεγάλη τριχωτή. Θα στην κάτσω στον κολό. Παπαπάνα κολαράκι. Δεν σκάσεις τώρα, σοβαρά μιλάμε. Κάνουμε μαλακίες αλλά μιλάμε σοβαρά. Έλα. Έλα, δώσ' τους Το κάμισες ρε μαλάκα. σκόξεις την κατηγορά. Παίξ' του. Ο Ζαχάρης πήγε να θέση. Πανεσανές έχει πάει. Αλλά η μαμά του πήγε να θέση. Έχει πάει. Και ο μπαμπάς του έπαιζε το πουλάκι. Και ο Ερικός με το αρχιδάκι. Ήταν τόσο ζαβολιάρης ο Ερικός. Θα το πω της μαμάς του αύριο να μην δώσει κουλουράτσια. Ακούς? Και το σκατούρι του ήταν στον αφάλο του μέσα. Σοβαρά ρε μαλάκα. And nothing else matters. Θα του σκοθώ. Mon amour, mon amour. Mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, papa l'amour, papa mon amour. Mon amour. Κόβει μισό και κάτι με κάνει μαλακίες. Όλα στο. Μαλακιά, σιγά, πώς τη σκοκά που κάνει.